Για όσους δεν έχουν καταλάβει τι παράξενα παιχνίδια παίζει η Τουρκία, έχουμε άλλο ένα παράδειγμα. Πρέπει να ξέρουμε ότι πριν αρχίσει η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, είχαν αποφασίσει οι Ουκρανοί με τους Τούρκους να γίνει η εγκατάσταση ενός εργοστασίου στην Ουκρανία, όπου η Τουρκία θα μπορεί να παράγει τα περίφημα drones, τα Bayraktar. Άρα αυτό βέβαια είχε αλλάξει σαν πλαίσιο λόγω της εισβολής, αλλά τώρα βλέπουμε έγινε μια επίσημη ανακοίνωση από την πλευρά της Τουρκίας, η οποία καταλέγει ότι θα κάνει μια τεράστια εγκατάσταση, ένα πολύ μεγάλο εργοστάσιο για να παράγει τα drones, θα μπορεί να παράγει τα drones επί τόπου στην Ουκρανία, να χρησιμοποιήσει μάλιστα και την τεχνογνωσία των Ουκρανών σε θέματα κινητήριων. Και όταν το βλέπουμε με αυτόν τον τρόπο, καταλαβαίνουμε ότι θα είναι ικανό αυτό το εργοστάσιο να παράγει 120 drones το χρόνο. Άμα το σκεφτούμε με αυτόν τον τρόπο, θα μπορούσαμε να αναρωτηθούμε, μα καλά, η Τουρκία δεν παίζει μαζί με την Ρωσία. Από ό,τι φαίνεται, η Τουρκία ποντάρει πάνω σε αυτό το εργοστάσιο, γιατί πολύ απλά ένας που το διαχειρίζεται έχει σχέση κατευθείαν με τον Ερντογκάν, αλλά ποντάρει ταυτόχρονα ότι η Ρωσία δεν θα έχει πρόβλημα που θα γίνει αυτό το εργοστάσιο στην Ουκρανία. Τώρα το θέμα είναι πώς ποντάρει. Σίγουρα δεν παίζει σκάκι, σίγουρα παίρνει ένα ρίσκο και θα το δούμε στη συνέχεια, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι η Τουρκία που είναι στο ΝΑΤΟ, η οποία παίζει με την Ρωσία, με το Ιράν, λέει αυτά που λέει για τη Χαμάς, τώρα θέλει να ανοίξει και ένα εργοστάσιο στην Ουκρανία για να παράγει drones. Αν καταλάβετε ποιο είναι το σκεπτικό, το χαίρομαι. Αν δεν καταλάβετε, είναι λογικό, γιατί είναι το κλασικό μοτίβο της Τουρκίας να παίζει όπου μπορεί να βρει κάτι, να είναι της αρπαχτής, αλλά να μην υπάρχει μια συνοχή και μια συνέπεια στη στρατηγική της.